Καλησπέρα σας. Σε αυτό το σύντομο βίντεο θα παρουσιάσω τεχνητά τα οποία έχω φτιάξει και έχω κρατήσει στις κασετίνες μου. Ξεκινάω από το πολύ αγαπημένο μου σαλπάκι. Ένα ψαράκι το οποίο σας έδειξα σε άλλο βίντεο που θα μπει και στο πάνω μέρος οθόνης link σχετικό που παραπέμψει εκείνο το βίντεο για το πώς να το φτιάξετε για να το κατασκευάσετε. Είναι ένα μήνο αρκετά βαρύ, 6 και κάτι γραμμάρια, το οποίο έχει δώσει ψάρια και συχνά το βλέπετε και θα το βλέπετε στα βίντεό μου. Στο ίδιο στυλ με το σαλπάκι είναι και το συγκεκριμένο, το οποίο το θεωρώ το αρνητικό το σαλπάκι, δηλαδή τα χρυσαφένια και τα ασημή χρώματα έχουν αλλάξει θέσεις. Σχετικά πρόσφατα έκανα αυτό το pencil στο ίδιο στυλ, πιο πολύ όμως γιατί βαριόμουν να πω την αλήθεια να ασχοληθώ με τη γλώσσα, οπότε το άφησα σκέτο. Η πλεύση του είναι ακριβώς η ίδια, νευρική, όπως είναι και το σαλπάκι. Απλώς εδώ έβαλα την καλύτερη ανακλαστική που μπορούσα να βρω και χρησιμοποιώ εγώ, με χρυσαφένιες βούλες στο πλάι και φυσικά σχεδόν όπως σε όλα με εσωτερικό κρόταλο. Το συγκεκριμένο είναι μια τρελή ιδέα που είχα με έναν φίλο σχετικά με τα χρώματα που προτιμάν και αρέσουν στα ψάρια. Είναι όλο μοβ με λαχανί, ανοιχτό λαχανί στην κοιλιά, με λίγο φωσφορίζα μέσα για το σκοτάδι και ανακλαστική σε σχήμα πτερυγίων. Το συγκεκριμένο είναι καθαρή προσπάθεια αντιγραφής. Αντιγραφής ενός τεχνητού της αγοράς, δεν θυμάμαι ποιο είναι, το έχω στις κασετίνες μου, έτσι. Απλώς θέλω να δω πόσο καλή αντιγραφή μπορώ να κάνω σε ένα τεχνητό, όχι μόνο στο σχήμα του, αλλά και στην πλεύση του. Τα γραμμάρια που μου βγήκαν είναι ακριβώς τα ίδια με το τεχνητό της αγοράς. Ακόμα και η γλώσσα, παιδιά, είναι χιτευτή. Έτσι, όλο έχει γίνει αντιγραφή. Στο συγκεκριμένο έχω πάρει μόνο χτυπήματα, ψάρια δεν έχω δει. Και το άφησα επίτηδες, έτσι, διαυγές. Έχω βάλει μέσα τις ανακλαστικές που βλέπετε. Οι ανακλαστικές είναι μέσα, παιδιά, στο τεχνητό. Και το άφησα διάφανο, έβαψα απλώς τη ράχη, έτσι, ελαφρό γαλάζιο. Έπειτα από κάποιες έτσι εσωτερικές ανησυχίες που είχα, παρατήρησα ότι τα περισσότερα, να όχι όλα, έτσι, από τα τεχνητά που πωλούνται είναι χρωματιστά. Οπότε μου ήρθε μια ιδέα, γιατί κάπου το είχα διαβάσει κιόλας και από μια συζήτηση που είχα, γιατί να μην αρέσουν, ας πούμε, τελείως άκυρα χρώματα. Πώς μπορεί σε κάποια να αρέσει το άσπρο? Γιατί να μην αρέσει, ας πούμε, ένα κατάμαυρο δόλωμα? Κάπου είχα δει, νομίζω, σε ένα βίντεο στο ίντερνετ ότι πιθανότατα ένα μαύρο δόλωμα δεν θα έλκυε τον αγοραστή. Όχι αναγκαστικά τα ψάρια. Συνήθως ότι πάμε θέλουμε να δούμε σαρδελίτσα, να δούμε γύλο, να δούμε λιθρινάκι. Δηλαδή βλέπουμε ότι τα δολώματα συνήθως τα παίρνουμε με σκοπό να ικανοποιούν το δικό μας το μάτι. Όχι αναγκαστικά των ψαριών, και αυτό είναι λάθος. Έκατσα επομένως και έφτιαξα το συγκεκριμένο πάνω στον ίδιο τύπο με το σαλπάκι, απλώς τα χρώματα άλλαξαν. Και το χρώμα, παιδιά, είναι μέσα στη ρητίνη. Είναι ένα κατάμαυρο τεχνητό, με ανακλαστική στο πίσω μέρος, οπότε μπορεί να ψαρευτεί και κανονικές και ώρες που ο ήλιος είναι έξω, δηλαδή, είναι πάνω. Απλώς έχει, παιδιά, μία μικρή έτσι ιδιαιτερότητα που το κάνει θελκτικό και τη νύχτα. Και θα πρέπει να κλείσω το φως γι' αυτό και τον υπολογιστή. Με λίγο φως
δεν είναι ανάγκη, παιδιά, το φως να είναι UV, έτσι. Απλώς εγώ έχω τον φακό UV που φωτίζω και τα κανονικά. Με λίγο φως βλέπετε, παιδιά, τι κάνει το συγκεκριμένο στο σκοτάδι. Και τα μάτια με φόσφορο είναι ένα μαύρο δόλωμα, το οποίο έχει πάνω φωσφορίζουσες πιτσιλιές. Το συγκεκριμένο, παιδιά, το έχω δοκιμάσει 2 φορές, γιατί δεν μου αρέσει να κάθομαι το βράδυ. Συνήθως πηγαίνω νωρίς το πρωί ή μέχρι το μεσημεράκι. Συνεχίζω με 2 τρελά τεχνητά, από τα οποία επίσης έχω βγάλει καλούπι. Στην ουσία, παιδιά, είδα το σχέδιο από τεχνητά για Γουτουντού και το έκανα πολύ μικρότερο σε διαστάσεις. Πολύ μικρότερο. Βλέπετε, έτσι, για πόσο μικρό μιλάω. Οριακά βυθιζόμενο, παιδιά, οριακά βυθιζόμενο. Βλέπετε και εδώ μέσα αυτό που είναι διάφανο είναι σχεδόν όλο με το αφρολέξ που χρησιμοποιώ για να δίνω πλευστότητα στα τεχνητά. Αυτό είναι όλο διάφανο. Αυτό έχει διάφορους τρελούς χρωματισμούς που με έρχονταν εκείνη την ώρα. Ό,τι μου έρχονταν έβαζα κυριολεκτικά. Κόκκινα, στρασάκια, μαύρο, καφέ. Εδώ πέρα έβαλα και λίγο τρέσα με ματασίνα από πίσω. Μήπως το πάρει από πίσω καμιά ζεργανούλα να έχουμε να παίζουμε. Έρχομαι, παιδιά, σε ένα τεχνητάκι το οποίο είναι στον τύπο από το σαλπάκι. Το ίδιο καλούπι δηλαδή. Με τη διαφορά ότι εδώ, παιδιά, έβαλα όσο βάρος περισσότερο μπορούσα. Αλλά η λογική μου ήταν να κάνω ένα όσο πιο βαρύ γίνεται τεχνητό από το συγκεκριμένο σχέδιο, για να μπορώ να κάνω όσο το δυνατόν μακρύτερες βολές. Δεν στάθηκα πολύ στο να του βάλω, του βάλα ανακλαστική σε όλο το πλευρό, δεν έχω σχέδια στο πλάι, κόκκινη κυλίτσα, πράσινη λαδί σκούρη ράχη, έβαλα και μία τρεσούλα εδώ πίσω για να κάνω το κάτι έτσι διαφορετικό. Όταν θέλω δηλαδή να παίξω με τα τεχνητά που φτιάχνω και βλέπω ότι έχει, ας πούμε, λίγο κόντρα αεράκι ή θέλω να το ψάξω το βυθό λίγο και δεν με νοιάζει και να σκαλώσει, γιατί το συγκεκριμένο μπορώ να το βγάλω δεν έχει κάτι ιδιαίτερο στο σχέδιό του ή στο χρωματισμό του. Δεν θέλει ειδική κατασκευή και χρόνο για τις ρίγες, ας πούμε, ή για τις στρώσεις του βέρνικιου πάνω, όπως βάζω στο σαλπάκι. Χρησιμοποιώ αυτό. Πετάω αυτό πρώτα. Κάνω τις αναγνωριστικές βολές, κάνει όσο μακριά θέλω και μετά προχωράω αν είναι στα άλλα. Και τώρα έρχομαι, παιδιά, να σας δείξω κάτι το οποίο μου είχε μπει στο μυαλό πριν από 2,5 χρόνια και θα σας δείξω τι έχω φτιάξει πάνω σε αυτόν τον τύπο. Αφενός στην προσπάθειά μου να κάνω ένα ψαράκι όσο πιο δυνατό γίνεται, πιο κοντά στον τύπο του ψαριού, να μοιάζει με ψαράκι. Να έχει πτερίγια, να έχει ουράνι γίνεται και να έχει μία υποτυπώδη καλή πλεύση. Πολλά ψαράκια έχω, τα οποία μπορώ να σας παρουσιάσω και ίσως τα δείξω στο τέλος του βίντεο, έτσι σαν αναφορά απλά στο τι έχω προσπαθήσει να φτιάξω με πολύ λεπτά εργαλεία, παίζοντας με τα τεχνητά μου, απλά να δω που μπορούσα να το πάω. Αυτά που έχω κρατήσει είναι 3. Και ένα από τα 3 είναι αυτό εδώ. Είναι ακριβώς στον ίδιο τύπο που είναι το σαλπάκι. Είναι όλο διάφανο, οπότε φαίνεται και μέσα η κατασκευή του. Στρασάκια στο εσωτερικό του εννοείται. Το κρόταλό του είναι το ροζ που βλέπετε. Και τα πτερίγια του που έβαλα, ένα κάτω, ένα πάνω. Έχουν λειτουργικότητα, παιδιά. 2 λόγους εξυπηρετούν. Ο πρώτος λόγος είναι στο κάτω το πτερυγιάκι, επειδή έχω κοιτάξει να φέρω, αν έχετε προσέξει από το σαλπάκι, την κάτω θηλιά πίσω. Συνήθως η κάτω θηλιά, παιδιά, είναι λίγο πιο μπροστά από το μέσο στα δολώματα και δύσκολα φτάνει ή έως και καθόλου, δεν φτάνει έτσι μία σαλαγιά με την άλλη. Έχω δώσει μία τέτοια πλέση, δεν ξέρω, τρελή, την είχα στη σκέψη μου, έτσι, να τη φέρω στη μέση, τη θηλιά αυτή, και να έχω ελεύθερο όλο αυτό εδώ το μέρος, ίσως για να βάζω το κρόταλο, για να
δώσω άλλη πλεύση, να δώσω περισσότερο βάρος στο ψάρι, να μπορώ να προσθέσω εδώ βαρύδια, γιατί μην ξεχνάτε ότι για να μπει αυτή η θηλιά εδώ, από μέσα πρέπει να γυρίσει εδώ πέρα και να επιστρέψει πίσω το σειρματάκι. Τώρα όλο αυτό εδώ το έχω ελεύθερο, μπορώ να παίξω σε αυτό το χώρο. Έτσι μια ιδέα μου ήρθε τρελή, έκανα κάτι το διαφορετικό από αυτό που συνήθως γίνεται. Οπότε με το πτερίγιο εδώ δύσκολα θα έρθει να κουμπίσει μια σαλαγιά τόσο άνετα και να θηλυκώσει στην άλλη. Όχι ότι δεν μπορεί να γίνει, αλλά οι πιθανότητες μειώνονται. Επίσης, ο δεύτερος ο λόγος που το παρατήρησα αυτό στην πράξη, στην πλεύση, είναι ότι ενώ το σαλπάκι, ας πούμε, μπορεί να κάνει έντονα αυτή την κίνηση, το βλέπεις δηλαδή, μπορεί να γυρίσει ακόμη και σχεδόν κάθετα. Εσύ να τραβάς προς τα εκεί και αυτό να γυρίσει έτσι. Όταν ρίχνω το συγκεκριμένο, βλέπω ότι η κίνησή του έχει μια μεγαλύτερη γραμμικότητα. Δηλαδή τώρα αν το δείτε από πάνω, το βλέπεις ότι πάει έτσι. Είναι σαν την καρίνα του καραβιού που δεν τα αφήνει να γυρίσει έτσι. Δηλαδή θα πάει εδώ, θα πάει εκεί, θα συνεχίσει. Και θα κρατήσει όμως τη μούρη του, ας το πω, προς τα μπροστά. Δεν είναι τόσο νευρική η κίνησή του, είναι πιο ανοιχτή, είναι πιο άπλας, ας πούμε, στην κίνησή του το συγκεκριμένο το τεχνητάκι. Δεν το έχω ψαρέψει πολύ, έχω πιάσει όμως ένα καλό κοκάλι με αυτό. Επίσης, παιδιά, πάνω στα πτερίγια έχω βάλει ανακλαστική, έτσι. Έχω βάλει ανακλαστική, αφού υπάρχουν, ας μην είναι μόνο σαν πτερίγια, ας έχουν και το κάτι παραπάνω, να πειράζουν παραπάνω το ψάρι. Και έρχομαι, παιδιά, στα δύο τα τεχνητά, τα οποία θα έλεγα ότι είναι οι προπάτορες ίσως από το σαλπάκι και τα άλλα. Είναι το ενδιάμεσο στο σαλπάκι και στα αρχικά σχέδια που έκανα. Και τα δύο, παιδιά, είναι ξύλινα. Και τα δύο είναι ξύλινα. Είναι από φλαμούρι. Ξύλο το οποίο μπορείς να το διαχειριστείς, αλλά δεν είναι μαλακό σαν το μπάλσα. Όσοι ξέρουν από ξύλα ή έχουν κατασκευάσει κάτι γνωρίζουν. Ήταν οι πρώτες μου προσπάθειες να κάνω κάτι με πτερίγιο που να μοιάζει σαν ψαράκι. Το συγκεκριμένο καλά είναι στα 3,9 γραμμάρια, είναι πολύ ελαφρύ και μικρό. Το έκανα σε χρωματισμό γύλο. Πήρα τον καφέ λοιπόν το γύλο, τον απέδωσα όσο μπόρεσα καλύτερα. Τα χρώματα είναι όλα στο χέρι με πινελάκι και αρκετές φορές περασμένα και με το κλασικό βερνίκι από πάνω, το οποίο κλείνει το υγρό το γυαλί και το στεγανοποιεί. Το ίδιο ακριβώς στο στυλ έχω εδώ σε ένα κλασικό χρωματισμό με μπλε ράχη. Προσπάθησα να αποδώσω με πινελάκι το color shift που λένε, από πιο ανοιχτό σε πιο σκούρο προς τα πάνω, κατά κάποιο τρόπο, κόκκινη κοιλιά. Απλώς, παιδιά, στο πλάι έχουμε ένα άλλο είδος ανακλαστικής που είναι με θερμοκόλληση, παιδιά. Σε άλλο βίντεο θα δείξω πιθανώς πως γίνεται. Και έχει και σχήμα λεπάκι, μικρό λέπι, με λίγο χρυσό έτσι στα μάγουλα. Αυτά τα δύο, παιδιά, δεν τα έχω χρησιμοποιήσει πολύ. Από τότε που άρχισα να φτιάχνω της ρητίνης, αυτά τα δύο τα ξύλινα τα κράτησα έτσι για την τιμή των όπλων. Να σου πω την αλήθεια, αυτό μου άρεσε, ειδικά αυτό μου άρεσε αρκετά. Και ξέρω ότι με ξύλο δύσκολα θα ξανασχοληθώ να φτιάξω την αρχή κάτι. Οπότε άμα μου σκαλώσουν και τα χάσω, ξέρω ότι θα με πονέσει λίγο παραπάνω από ότι κάποιο άλλο που μπορώ να το ξαναφτιάξω. Πάμε, παιδιά, έτσι. Τέλος του βίντεο είναι. Να σας δείξω κάποια τα χειροποίητα που έχω βγάλει στην άκρη. Όλα αυτά εδώ, παιδιά, με κορυφαίο αυτό που είναι ο γίγαντας, είναι από την πρώτη χρονιά, την πρώτη φορά που άρχισα να φτιάχνω διάφορα τεχνητά έτσι και να πειραματίζομαι. Συγκεκριμένα αυτό, ξύλο μπάλσα όλο, εντάξει, το καταδέσκω και τώρα πατιέται. Ήταν η πρώτη μου προσπάθεια να φτιάξω ένα τεχνητό. Το έφτιαξα επίτηδες σε μεγαλύτερες διαστάσεις, σκεφτόμενος ότι μεγαλύτερο τεχνητό, μεγαλύτερο και το λάθος.
πιο εύκολα ορατό, οπότε όταν το πάω σε μικρότερες διαστάσεις θα ξέρω από πριν και δεν θα το επαναλάβω. Έκανα βέβαια άλλα λάθη, αλλά με βοήθησε. Δεν το ψάρεψα ποτέ, δεν το έκανα για να το ψαρέψω. Το έκανα απλώς για να μπω στη διαδικασία και να δω τι λάθη είχε. Στο χρώμα του, στην πογιά του, στην κατασκευή του, στα πάντα του. Το κρατάω γιατί από αυτό ξεκίνησαν όλα. Διάφορα άλλα τεχνητάκια που βλέπετε. Πάλι αυτά ήταν από όλα από τη ρητίνη. 100% ρητίνη. Ρητίνη με χρώμα. Κόκκινη φωσφοριζέ. Πράσινη φωσφοριζέ. Με πτερυγιάκια τα οποία δεν δούλεψαν ούτε στην πλεύση τους. Έκαναν βρούβρες. 100% ξύλο. Το συγκεκριμένο, παιδιά, προσπαθούσα να φτιάξω το δυνατόν μικρότερα, έτσι. Δηλαδή δεν το πήγα σε κατηγορία LRF, μάλλον για Ultra LRF θα έλεγα. Πάρα πολύ μικρά. Τρελή χρωματισμοί που δεν τα ρίξα καν στη θάλασσα. Έτσι μου ερχόταν, ας πούμε, έκανα ένα κεραυνό κόκκινο και το έβαλα. Ένα όλο γκριάκυρο χρώμα. Με βούλα στη μέση, με γραμμές και χρωματισμούς. Προσπάθεια εδώ να κάνω μια πέρκα σε λεπτό, πολύ πολύ μικρό δολωματάκι με φωσφοριζέ εδώ πέρα, αυτό το μπλε είναι φωσφοριζέ, παιδιά. Ξύλινα, αυτά εδώ που είναι ξύλο είναι πιο παλιά, πάνε ακόμη πιο πίσω σε σχέση με τα άλλα, δηλαδή μπορεί να είναι και 3 χρόνων τεχνητά. Αυτό εδώ το ξύλο, γιατί μόνο και μόνο το έφτιαξα, παιδιά, γιατί βρήκα το ξύλο του. Βρήκα ένα κοκκινοπό ξύλο, δεν θυμάμαι ποιο είδος είναι. Και απλώς μου άρεσε. Μου άρεσε το ξύλο και προσπάθησα να το αφήσω, να μην το καλύψω, ώστε να κυριαρχήσει το χρώμα του ξύλου. Το έκανα 99% για τον χρωματισμό του ξύλου. Λέω κόκκινο ξύλο, ωραίο θα είναι. Το έκανα για μένα. Καλυμμένο όλο με στρας, για γούτουντου, με πτερίγια και τρελές ανακλαστικές, κάποια που δεν δούλεψαν. Και έρχομαι, παιδιά, σε 2, από τα οποία σας είπα ότι ήταν από τις πρώτες μου προσπάθειες να φτιάξω ψαράκια με πτερίγια. Όταν πέρασαν εκείνες οι προσπάθειες, έφτασα σε αυτά και το εξέλιξα λίγο παραπάνω. Έχω εδώ 3 τεχνητάκια, τα οποία τα φτιάξα τελείως, έτσι, έτοιμα, δηλαδή με θηλιά από κάτω από πίσω, με σκοπό να τα ψαρέψω. Φυσικά δεν είχαν την πλεύση που ήθελα, δεν είχαν καλό ζύγισμα, ήταν πάρα πολύ μικρά, δεν μπορούσα να τα κοντρολάρω. Αυτό νομίζω δεν το έριξα καν στη θάλασσα. Νομίζω μόνο αυτό δοκίμασα. Και το συγκεκριμένο είχα στο μυαλό μου μία αφερινούλα, δεν θυμάμαι τι. Το άνοιξα φωτογραφία και προσπαθούσα να το βάψω. Μιλάμε για πάρα πολύ μικρά τεχνητά, παιδιά. Βλέπετε. Με απλή αλουμινοτενία και πτερυγιάκια. Αν, παιδιά, το 100% είναι ο χρόνος κατασκευής όλου, το 50% ήταν μόνο τα πτερύγια. Γιατί είχα στο μυαλό μου ότι εάν πέσει θα πρέπει να είναι κάθετα και οριζόντια ακριβώς και τα διπλά να είναι συμμετρικά και ακριβώς το ίδιο το ένα με το άλλο και στην ίδια γωνία. Ούτως ώστε να μην επηρεάζει, ξέρετε, διαφορικά το ένα την αριστερή από τη δεξιά πλευρά. Και αυτά εδώ τα 2 τα έφτιαξα έχοντας ως πρότυπο ψαράκια νηδριακά. Από τη στιγμή που υπάρχουν και πολλά τεχνητά τα οποία δεν είναι σε φυσικό χρωματισμό. Αυτό ήταν ένα είδος τροπικού πάλι χρυσόψαρου και αυτό ήταν πάνω στα νέων τέτρα. Δυσκολεύτηκα να βγάλω το χρωματισμό του, τέλος πάντων σε ένα μικρό έστω ποσοστό μου βγήκε. Πάλι με πτερίγια. Και ερχόμαστε, παιδιά, θεωρώ στο κορυφαίο για μένα, όχι τεχνητό για ψάρεμα, τεχνητό για κατασκευή. Όταν εξοικειώθηκα παραπάνω με τα εργαλεία που χρειάζονταν για να φτιάχνω τα τεχνητά από ξύλο
και άρχιζα να μπαίνω λίγο στα πιο βαθιά, δηλαδή πιο λεπτές γραμμές, σχεδιασμός στα βράχια, στο κεφάλι, λεπτοδουλειές, άρχισα να βάζω πτερίγια. Δέχτηκα ένα challenge που μου έβαλε ο πατέρας μου τότε, κάνε ένα ψαράκι το οποίο να μοιάζει με ψαράκι, να είναι ψαράκι. Από την αρχή είχα στο μυαλό μου ότι δεν θα το ρίξω, γιατί η δουλειά που τράβηξα ήταν μία και μόνο φορά. Να έχει ένα φυσικό χρωματισμό, θα το δείτε σε λίγο. Του βάλα ακόμη και θηλιές όπως τα έκανα κανονικά στα υπόλοιπα τα τεχνητά. Αλλά όταν είδα ότι στην πορεία μου έβγαινε αυτό που ήθελα να κάνω, παράτησα την ιδέα του να το ψαρέψω και το πήγα μέχρι τέλους, παιδιά. Το τεχνητό αυτό είναι εδώ. Αυτό το συγκεκριμένο, όπως βλέπετε, παιδιά, είναι μία στήρα. Μία στήρα σε χρώματα ενήλικης στήρας, έτσι. Θα δείτε οι στήρες έχουν διάφορα χρώματα, ούτε εγώ το ήξερα. Ανάλογα με το περιβάλλον στο οποίο ζουν, μπορεί να είναι πιο άσπρες, μπορεί να είναι πιο καφετιές, να έχουν γραμμές, μπορεί να χάνουν τις γραμμές τους ή τις χρυσές, τις πιτσίλες αυτές. Έχει όλα τις τα πτερίγια, και τα κάτω και τα πλαϊνά και τα πάνω. Έχει ακόμη και ουρά. Και όπως βλέπετε έβαλα και την μπροστά και την πίσω τη θηλιά, και μάλιστα αν θυμάμαι καλά είχα βάλει και ένα υποτυπώδες κρόταλο. Έβαλα και το πάνω το πτερίγιο και το κάτω, όλα σχεδιασμένα με πολύ λεπτό πινελάκι. Όλα σχεδιασμένα με πολύ λεπτό πινελάκι. Περασμένα με βερνίκι. Αυτό, παιδιά, το στυράκι το μικρό το έχω κρατήσει εδώ στο γραφείο μου, απλώς για να μου θυμίζει ότι όταν μπήκα στη φασαρία να κάνω ένα ψαράκι που να μοιάζει με ψαράκι, θεωρώ προσωπικά ότι το κατάφερα. Δεν το ψάρισα ποτέ, δεν θα το έρινα ποτέ στη θάλασσα, από τη στιγμή που είδα ότι μου έβγαινε σαν αποτέλεσμα οπτικό. Απλώς το έκανα για το κέφι μου και για να τεστάρω τις δυνάμεις μου πλέον, του πώς μπορούσα να χειριστώ τα πολύ λεπτά εργαλεία. Και είδα ότι μου βγήκε. Το έχω σαν οπτικό αποτέλεσμα εδώ πάνω στο γραφείο μου, πάντα για να το βλέπω. Λέω ένα απόγευμα, έχοντας αραδιάσει τα πάντα μπροστά μου, όπως κάνω συνήθως, όταν ετοιμάζομαι να πάω για ψάρεμα. Ποιο είναι το πιο τρελό τεχνητό που μπορείς να φτιάξεις με αυτά που έχεις? Έκανα, παιδιά, αυτήν εδώ την τούφα, την αρμαθιά, την άσχημη. Μόλις την ξεμπλέξω θα καταλάβετε. Ωραία, την ξέμπλεξα. Κάτι που πιθανώς να ερεθίσει τα ψάρια. Πήρα, παιδιά, ό,τι είχα. Αυτό, παιδιά, είναι το ίδιο με αυτό, έτσι. Απλώς είναι με περισσότερα γραμμάρια. Κάτι για να παίζω, λέω, με τις αργανούλες. Κάτι να παίξω με τα άλλα τα ψάρια. Εάν κάτι τσιμπήσει, τσιμπήσει. Βλέπετε ένα βαρύδιο σε μορφή bullet. Ξεχάστε τα χρώματα, παιδιά, ήταν μαύρο-γκρι, το φυσικό του χρώμα. Μία μπιλίτσα, από αυτές που που παίζουν τα παιδιά. Το ανοξίδωτο το σύρμα, το οποίο το γύρισα πολλές φορές και το πέρασα από μέσα να κάνει ένα κρικάκι προς τα πάνω, όπως είναι οι μολυβοκεφαλές, και να βγάζει από πίσω το πιάσιμό του. Το κλασικό το κρικάκι μας επιτρέπει να βάζουμε και να βγάζουμε τις σαλαγκές, και μία σαλαγκιά που έχει πάνω της με έναν απλό κόμπο, λίγη ματασίνα και ένα κομμάτι τρέσας. Βαμμένο, δεν θυμάμαι τι είχα στο μυαλό μου, κόκκινο και μπλε το βαριδιάκι, και μια πολύ λεπτή ανακλαστική. Λεπτή ανακλαστική. Δεν πέρασα ούτε βρύνη και ούτε τίποτα, και να το φάνε και να το καταστρέψουν ούτε που με νοιάζει. Παιδιά, την πρώτη μέρα που τα δοκίμασα, πού είναι το αυτό, είναι κάπου φαγωμένο, να το. Εδώ είναι φαγωμένο και εδώ είναι φαγωμένο. Όπως τύχαινε, δεν ξέρω, το περνούσα, εδώ δεν έβαλα μπυρλίτσα, το περνούσα κοντά από τα βράχια. Ο πρώτος ροφός που έβγαλα, παιδιά, ή ο δεύτερος, δεν θυμάμαι, ο δεύτερος ροφός, ήταν με αυτό. Αυτό είναι στα 5 και κάτι γραμμάρια, αυτό είναι στα 3. Είναι κάτι τρελό, δεν μοιάζει σε τίποτα με ψάρι, αλίμονο. Απλώς έχει έναν μικρό χρωματισμό,
μία κίνηση έχει ίσως πράγματα τα οποία εξητάρουν την προσοχή. Δεν μοιάζει με ψάρι, πλεύση δεν είχε. Εγώ έκανα μικρά twitches, έτσι, για λίγο να του σπάσω την κίνηση. Αχ, Θεέ μου. Εγώ έκανα μικρά twitches για να το κάνω λίγο, το άφηνα, το ανέβαζα, το κατέβαζα σαν πλανάκι, το διαχειριζόμουν και μόλις έφτανε κοντά στα βραχάκια το τραβούσα συνεχόμενα με σηκωμένη μύτη. Και έβγαλα το δεύτερο ροφουδάκι νομίζω με αυτό. Ένα τρελό παιχνίδι. Το έχω όταν έχω τελειώσει το ψάρεμά μου ή αν θέλω να τεντώσω και τον νήμα μου, καλό είναι και να πιάσω και κάτι ένα ψαράκι. Μολύβι σκέτο είναι, παιδιά. Οπότε, εάν έχετε διάθεση και έχετε φαντασία, σίγουρα τα υλικά, τα τελευταία τουλάχιστον έτσι, τα έχετε. Χωρίς ιδιαίτερα εργαλεία. Οπότε, πειραματιστείτε και ασχοληθείτε. Καλές θάλασσες σε όλους.